Να απαντήσει ο κύριος Ο κύριος Μαρκούλης νομίζει στο δικαστήριο και λέει τα δικά του. Βέβαια δεν στο δικαστήριο, ούτε πληρώνεται από τους πελάτες του, για να λέει όλα αυτά τα οποία μας λέει εδώ πέρα, προσπαθώντας να πλανέψει. Λοιπόν, βεβαιότατα θα απαντήσω. Ούτως άλλως, πολύ εύκολα απαντήσουν αυτά που είπες, για μια ακόμη φορά. Λοιπόν, για να πω για μια ακόμη φορά, δεν έχω τους ώρα. Πήγα, άκουσα και έφυγα. Εσείς συνηθίζετε να πηγαίνετε στους ανθρώπους και να τους πρέπει να πάρετε λεφτά από τους ανθρώπους. Εγώ πήγα, άκουσα και έφυγα. Επαγγελματικά έμεινα, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ. Λοιπόν, και καλό είναι να τους ακούσω όλους, καλό είναι να τους ακούσω όλους και αυτούς που θεωρήσουν ότι δεν αξίζουν, να τους αφήνει στη γωνία. Να τους αφήνει στη γωνία. Εισήγασε τώρα. Δεν θα πάρεις αμοιβή. Εισήγασε, δεν θα πάρεις αμοιβή. Δεν θα πάρεις αμοιβή, εισήγασε. Δεν θα πάρεις αμοιβή, λέω. Εισήγασε. Εισήγασε. Μην φαντάζεσαι σαν που κάνεις εδώ μέσα. Λοιπόν, όσον αφορά το συλλαλητήριο. Ξέρει πολύ καλά την ιστορία ο κ. Κακελίδης και μπορεί να μας την πει για το ποιος ήταν ο διοργανωτής του συλλαλητηρίου, από ποιον φτάσαν τα έγγραφα, έτσι. Και εγώ αυτό μπορώ να πω βεβαιότητα ότι ο Δήμος δεν είναι ο διοργανωτής, πήρε μια απόφαση για παραχώρηση του χώρου. Αν θυμάστε καλά, γιατί υπήρχε αίτημα για οικονομική συνεισφορά, επειδή δεν μπορούσε, το ανέλαβε ο Ευστάθιος Χωραφάς και ο Δήμος το μόνο που έκανε ήταν να παραχωρήσει την εξέδρα. Έτσι. Λοιπόν, αν αυτό θεωρείται ότι είναι διοργάνωση, εμείς δεν είναι διοργάνωση. Σε κάθε περίπτωση, η επαφή με τον Μητροπολίτη είχε να κάνει με την δική του παρουσία εκεί πέρα και προφανώς βέβαια δεν ήμουν κεντρικός ομιλητής εγώ. Χαιρετισμό έκανα λοιπόν, όπως κάνανε και οι άλλοι δήμαρχοι και ο αντιπεριφερειάρχης. Και ουδέποτε είπε λοιπόν ο Μητροπολίτης ότι ο Δήμος δεν θα ήταν διοργανωτής. Διάβασα